ενώ την αγάπησε από την τηλεοπτική σειρά Χάνα Μοντάνα που προβάλλεται στη δημόσια τηλεόραση. Ποια κοπέλα όμως κρύβεται πίσω από τη φωνή που μετέτρεψε την Αμερικανίδα ηρωίδα στο κορίτσι της διπλανής μας πόρτας? Φίλοι και γνωστοί και συνάδελφοι ξέρουν ότι κάνουν τη Χάνα Μοντάνα. Μου λένε συνήθως για τα παιδιά τους, ότι την αγαπάνε πάρα πολύ, το βλέπουν φανατικά και γενικά ενθουσιάζονται. Α, εσύ είσαι η Χάνα Μοντάνα? Ναι, εγώ. Πού το ξέρεις πως της αρέσω? Αλλιώς θα ήταν τρελή. Τώρα το φτιάχνω μια χαρά. Δεν το έκανα. Η Χάνα Μοντάνα μεταπηδά από τη μικρή οθόνη στη μεγάλη, κάνοντας τα όνειρά της πραγματικότητα. Η δουλειά μου ξεκινάει πριν ξεκινήσουμε ακόμα τις εγγραφές στο στούντιο, που πρέπει να μελετήσω την ταινία, εγώ προσωπικά μεταφράζω και το κείμενο, γιατί με βολεύει, μαθαίνω καλύτερα την ταινία έτσι, και πρέπει να προσαρμόσω το ελληνικό κείμενο πάνω στο lip sync των ηθοποιών, για να μην μας προδίδει όσο το δυνατόν και να διατηρεί μια δροσιά το κείμενο και μια ελληνικότητα. Νίκησες. Αλλά άκουσες τη Superstar. Άλλη φορά να ζητήσεις ιδιωτικό τζετ με μεγαλύτερο μπάνιο. Αλήθεια, για ποιο λόγο ντύθηκες Χάνα? Γιατί η Χάνα θα βγει από το αεροπλάνο. Θα έχει μπαλόνια, λιμουζίνες, θαυμαστές που τσιρίζουν. Όπως λέει η Βίτα, το παν είναι η δημοσιότητα. Ναι. Αυτή η Βίτα όλο καλές συμβουλές είναι. Είναι γεμάτη καλές ιδέες. Hello, New York! Μετά πρέπει να επιλέξω τους ηθοποιούς, να τους προτείνω βεβαίως στην Disney στην προκειμένη περίπτωση και να καταλήξουν και εκείνοι ποια φωνή τους κάνει για τον κάθε ρόλο. Όπως έγινε και τώρα και στην τηλεοπτική σειρά και στην ταινία. I would so love these. Sorry, I saw these first. Do you know who I am? Well, I know you know who I am. Η δόξα και η ισορροπημένη συμπεριφορά της είναι όμως συνοδοιπόρος με την ηθικά πλασμένη ηρωίδα. Όταν ήταν ακόμα στο σχολείο που τη βλέπουμε στη σειρά, είναι πιο σεμνή, δεν θέλει να μαθευτεί το μυστικό της, θέλει να είναι και να ζήσει και την κανονική ζωή ως μαθήτρια, ως Μάιλι, και της αρέσει που είναι η Χάνα. Εδώ στην ταινία τη βλέπουμε ότι το έχει λίγο παρακάνει. Η Χάνα Μοντάνα και οι περιπέτειές της προβάλλονται αυτές τις μέρες στις ελληνικές αίθουσες. Από την ερχόμενη σεζόν, ο πρώτος και ο δεύτερος κύκλος επεισοδίων θα επαναληφθεί από τη δημόσια τηλεόραση. I'm tired of living a double life. I think you should do whatever you think is right. Hannah Montana, the movie.